να σας πω πως ήρθε η ώρα για λίγο live μουσική. Πριν όμως θέλω να γνωρίσουμε αυτές τις δύο κοπέλες που σήμερα σας εξασφαλίσαμε να τις έχουμε εδώ πέρα. Θα ξεκινήσω με την πρώτη κοπέλα, η οποία είναι μια κοπέλα η οποία αγαπάει τα ήθη και τα έθιμα, τον πολιτισμό και την παράδοση. Είναι 20 ετών. Φοιτά στο τρίτο έτος στο παιδαγωγικό τμήμα στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, κατάγεται από το μικροχώρι της Καβάλας, όμως ζει και εργάζεται τα τελευταία 3 χρόνια στην πόλη της Αλεξανδρούπολης. Από ηλικία 4 ετών έγινε μέλος στον Πολιτιστικό Μορφωτικό Σύλλογο του Αμυγδαλεώνα. Από τότε σε ηλικία 6 ετών άρχισε να έρχεται λίγο πιο κοντά με το μουσικό όργανο τον Νταούλη. Από τότε στο πέρασμα των χρόνων άρχισε να κεντρίζει όλο και περισσότερο ενδιαφέρον και αγάπη και κατεκτούσε την καρδιά της το συγκεκριμένο μουσικό όργανο και σε ηλικία 13 ετών ξεκίνησε τα μαθήματά της στο παραδοσιακό ποντιακό Νταούλη. Κοντά μας έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε την Μαρία Κουντουδάκη. Μαρία μου, καλησπέρα, τι κάνεις? Καλησπέρα Φένια, καλά σας βρήκα. Λοιπόν, μέσα στα λευκά πανέμορφη. Αρχικά είσαι πανέμορφη. Και εσύ είσαι. Το παπούτσι είναι τέλειο. Βέβαια, οι γυναίκες στα παπούτσια θα δούμε. Τι κάνεις, μαράκι μου? Καλά είμαι. Ευχαριστώ εσύ? πάρα πολύ που ήρθες. Χαίρομαι πολύ γιατί ο στόχος αυτής της εκπομπής είναι να προωθεί τους νέους οι οποίοι κάνουν τη διαφορά, ασχολούνται, πόσο μάλλον όταν ασχολείσαι και με ένα μουσικό όργανο, με την παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα, είναι ο βασικός στόχος της εκπομπής. Και ευτυχώς που σε πετύχαμε εδώ και δεν έχεις φύγει κάπου αλλού. Λόγω δουλειάς μένεις τα τελευταία χρόνια Αλεξανδρούπολη? Τελευταία χρόνια Αλεξανδρούπολη, βασικά είμαι εδώ από το 2021. Ή είσαι ερωτική μετανάστρια? Όχι, είμαι φοιτήτρια. Α, ναι, σωστά, αφού το είπα. Είμαι φοιτήτρια στο τρίτο έτος, στο παιδαγωγικό τμήμα δημοτικής εκπαίδευσης. Ναι. Έχω λατρέψει την πόλη. Μακάρι να μπορέσω να μείνω και μετά τις σπουδές μου εδώ. Α, τόσο πολύ σ' αρέσει. Ναι. Α, καβαλιώτισσα, Καβαλιώτισσα. Από πόλη με θάλασσα σε πόλη με θάλασσα ήρθες. Ναι. Δεν έχεις μεγάλες διαφορές. Ακριβώς. Είμαι από το μικροχώρι ή Μικροδάτο αλλιώς. Και μου είπες πριν ότι εάν το ψάξουμε ως Μικροδάτο το χωριό δεν θα το βρούμε στο χάρτη, όχι, αλλά θα το βρούμε ως μικροχώρι. Ως μικροχώρι, ναι. Γι' αυτό επέλεξα να πω μικροχώρι Καβάλας, κατάλαβες, να μην είναι και λάθος γεωγραφικά. Λοιπόν, θέλω να μου πεις πώς και επέλεξες το Νταούλη ως μουσικό όργανο. Αρχικά είμαι μέσα σε ποντιακό σύλλογο από 4 ετών. Οι γονείς μου με έστειλαν ευτυχώς. Είδες, κάνουνε καλά και οι γονείς, να τα λέμε και αυτά. Στην αρχή η αλήθεια είναι ότι δεν ήθελα να πηγαίνω, γκρίνιαζα και έκλαιγα. Ναι. Αλλά με τα χρόνια έγινε μια δεύτερη οικογένεια. Ο κόσμος, τα άτομα, το λάτρεψα. Και γενικά με τα ποντιακά, ακούω ποντιακά από πάρα πολύ μικρή και πάντα το Νταούλη ήταν αυτό που με κέντριζε το ενδιαφέρον, ο τρόπος που ξεσηκώνει. Ακριβώς, όποτε ακούμε Νταούλη που, σε όποια παράδοση και αν θέλουμε, ξεσηκώνει, είναι η αλήθεια. Και το έλεγα ότι θέλω να μάθω κάποια στιγμή, αλλά το έλεγα έτσι, δηλαδή δεν το... Αν μπορούσες να επιλέξεις μια πόλη για να περάσεις τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής σου, ποια θα ήταν αυτή και γιατί? Θέλω να το σκεφτείς πολύ καλά. Πες ότι έπρεπε να ζεις σε μια πόλη συνέχεια. Ποια θα ήταν αυτή? Αγαπώ την Αλεξανδρούπολη πάρα πολύ. Έχει στιγματίσει τα πιο σημαντικά χρόνια, νομίζω, τα φοιτητικά. Έχω γνωρίσει άτομα τα οποία θα είναι για το υπόλοιπο της ζωής μου δίπλα μου, ναι. Ερχόμενη ως φοιτήτρια εδώ, έψαξα να βρω ένα ποντιακό σύλλογο. Και έτσι το βρήκα. Βρήκα μια οικογένεια. Μιλάμε για τον Μορφωτικό Ποντιακό Σύλλογο του Αλέξιου Κομνηνού. Να στείλουμε πολλά φιλιά. Εκεί στην κυρία Δέσποινα Κοτακίδου, την πρόεδρο, γυναίκα πρόεδρος. Μόνο καλά. Φιλιά σε όλους βασικά. Σε όλους, ναι, να το πούμε και αυτό. Να τους αφιερώσουμε μετά και την εκπομπή. Τους αξίζει γιατί είναι από τους πιο ενεργούς συλλόγους. Και είναι οι άνθρωποι, πιστεύω, που με έχουν κάνει να μην θέλω να φύγω από την πόλη. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις, αλλά έχω βρει μια οικογένεια εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που το ακούω αυτό. Χαίρομαι πολύ που βλέπω νέους οι οποίοι δεν θέλουν να φύγουν από την πόλη. Θέλω να μου πεις, εφόσον μιλάμε για την Αλεξανδρούπολη, τι σου αρέσει στην Αλεξανδρούπολη, αλλά και τι δεν σου αρέσει. Δεν μπορεί, θα υπάρχει και κάτι που δεν σου αρέσει τόσο πολύ. Έφυγα από ένα χωριό πολύ μικρό. Ναι. Έχει περισσότερο κόσμο. Έχω κάνει φίλους. Έχει ωραία μαγαζιά. Είναι ο σύλλογος. Είναι τα άτομα του συλλόγου. Και μακάρι να μπορέσω να μείνω εδώ και τα υπόλοιπα χρόνια. Επαγγελματικά σχέδια, έχουμε κάτι που μπορούμε να ανακοινώσουμε, κάποια εκδήλωση στην οποία θα συμμετάσχεις?
Έχω κάτι στο μυαλό μου, αλλά δεν είναι τίποτα σίγουρο ακόμα. Οπότε καλύτερα να το αφήσουμε. Δεν θέλω να πω κάτι και να μην Κάτι για Χριστούγεννα, δεν μπορείς να μας πεις, δεν έχουμε κάτι? Κάτι ετοιμάζουμε με την κυρία Δέσποινα, αλλά δεν θέλω να πω κάτι. Καλά, εντάξει. Τώρα βλέπουμε και πολύ ωραίες φωτογραφίες σου εντωμεταξύ από εκδηλώσεις, έτσι. Ναι. Αν μπορούσες να σκεφτείς μία στιγμή την οποία σου έχει μείνει χαραγμένη στο μυαλό σου και έχει σχέση με την ποντιακή παράδοση, ποια θα ήταν αυτή? Που έχω συμμετάσχει. Ναι. Ήταν πέρσι το 16ο Παμποντιακό Φεστιβάλ που έγινε στην Λευκόβρηση της Κοζάνης. Ναι. Όταν ανέβηκα πάνω και παίζαμε, ήταν μαγικά. Τόσος κόσμος από κάτω, τόσοι χορευτές και όλοι ενωμένοι για ένα σκοπό, τα ποντιακά. Αυτό είναι κάτι μαγικό. Πολύ ωραία. Ξέρεις τι λέω να καλέσουμε στην παρέα μας και ακόμα μία κοπέλα η οποία έχει αφιερώσει τη ζωή της στα ποντιακά και όχι μόνο. Θέλω να κάνω την εισαγωγή κοιτώντας την κάμερα, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό τώρα που θα πω. Η κοπέλα αυτή που θα φιλοξενήσουμε γεννήθηκε στην Ξάνθη, αλλά ζει στη Θεσσαλονίκη και από εκεί μας ήρθε σήμερα μόνο και μόνο για την εκπομπή. Σε ηλικία 5 ετών ήρθε για πρώτη φορά σε επαφή με τη μουσική, μαθαίνοντας θεωρία της μουσικής αλλά και μπαγλαμά. Θέλω να μείνετε σε αυτό το μουσικό όργανο. Σε ηλικία 7 ετών άρχισε να δίνει τις πρώτες μικρές συναυλίες, ενώ σε ηλικία 9 ετών τραγούδισε και έπαιξε στο πλάι δίπλα στον Αντώνη Ρέμο στο γήπεδο της Ξάνθης. Αν και η μητέρα της δεν είναι ποντιακής καταγωγής, παρόλα αυτά αυτή αγάπησε την ποντιακή λύρα και την ένταξε στη ζωή της. Έχει συμμετάσχει σε πλήθος κοινωνικών εκδηλώσεων με πολυάριθμες ορχήστρες και χοροδιακά σύνολα, είτε παίζοντας βιολί, είτε παίζοντας μπαγλαμά, είτε παίζοντας ποντιακή λύρα. Φυσικά τραγουδώντας. Κοντά μας έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε την Ελένη Γότση. Ελένη μου, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ από καρδιάς. Παρακαλώ, πέρασε να καθίσεις από εδώ δίπλα στη Μαρία μας. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Εσείς τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι πολύ. Σε πέτυχε το μάτι μου τους καλοκαιρινούς μήνες σε μία ανάρτηση που έδινε συνέντευξη σε ένα ραδιόφωνο της Βοστόνης. Ναι. Και λέω, αυτό το κορίτσι δεν γίνεται να μην δεν έρθει στην εκπομπή. Λέω, είναι νέα, ασχολείται με ένα παραδοσιακό μουσικό όργανο. Τι καλύτερο, έτσι. Ήσουν η ιδανική περίπτωση. Και νομίζω ήσουν και η πρώτη καλεσμένη που προσέγγισε ώστε να έρθει στη νέα σεζόν. Ναι. Και ακόμη δεν είχαμε σταθεροποιήσει και πότε ξεκινάμε ακόμη. Φαντάσου. Σου δώσα προτεραιότητα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, μπαγλαμάς, μετά ποντιακή λύρα, βιολί. Πώς έγινε η επιλογή αυτών των μουσικών οργάνων? Λοιπόν, είναι λίγο αστείο. Ναι. Το πώς ξεκίνησα γενικά μουσική είναι λίγο αστείο. Η ξαδέρφη μου πήγαινε σε οδείο τότε, εγώ ήμουνα 4. Και ήταν εκείνη η χρονιά που, αν θυμάστε, ήταν στα 18-80, μια διαφήμιση. Ήτανε 3 που παίζανε μπαγλαμαδάκια και λέγανε στιχάκια. Και εγώ όποτε έπαιζε αυτή η διαφήμιση, έτρεχα μπροστά και έκανα έτσι. Και έλεγα, είχαμε τα στιχάκια απ' έξω. Και κάποια στιγμή, επειδή με βλέπανε και είχε πλάκα, μου λέει, ξέρω εγώ, θες να σε πάρω μαζί μου στο οδείο? Λέω, πάμε. Και μετά που μπαίνω μέσα, η δασκάλα μου τότε, εσύ λέει, ποια είσαι? Εγώ είμαι η Ελένη. Και τι όργανο ξέρεις να παίζεις? Παίζω, λέω, μπαγλαμά. Έτσι. Σιγά λήξεις να παίζεις. Παίζω, λέω, μπαγλαμά. Περίμενε, λέει, αυτό θέλω να το δω. Γεμάτο το όδιο. Και πάει και μου φέρνει μπαγλαμά. Και το σκοτώ και λέω, όχι, όχι, δεν το χρειάζομαι. Και πώς λέει θα παίξεις? Θα σου δείξω, λέω, περίμενε. Και κάνω εγώ στον αέρα έτσι στα χέρια μου και άρχισα να λέω το στιχάκι. Αυτό ήτανε. Όχι, εντάξει, θα τρελαθώ. Και μου λέει, θες να σου μάθω πραγματικό μπαγλαμά? Λέω, είπα ναι, και έτσι ξεκίνησα. Τέλεια. Και τώρα είσαι και δασκάλα ποντιακής λύρας, να το πούμε και αυτό. Πώς είναι να είσαι δασκάλα ποντιακής λύρας? Είναι δύσκολο? Κοίτα, δεν νομίζω ότι η δουλειά του δασκάλου γενικώς δεν είναι εύκολη. Αλλά πέστα, χρυσόστομη, πέστα. Ακριβώς άμα το αγαπάς. Γιατί η αλήθεια είναι ότι είτε μικρός είτε μεγάλος ο μαθητής, ειδικά όταν του αρέσει κιόλας αυτό το πράγμα, σε αποζημιώνει και με το καλύτερο. Εγώ πάντως έχω να πω για την ποντιακή λύρα ότι εύκολα παράγει ήχο. Δεν είναι σαν την κιθάρα που πρέπει να τυραννιέσαι να βγει ο ήχος. Δηλαδή παίρνεις το δοξάρι και ένα τέτοιο που κάνεις βγαίνει ο ήχος και βγαίνει και πολύ ωραία. Εξαρτάται. Λοιπόν, τι σου αρέσει περισσότερο όταν κάνεις μάθημα, θέλω να μου πεις? Όταν είναι μικρά τα παιδάκια. Ναι. Και ακόμη, ξέρω εγώ, τώρα μαθαίνουνε καμιά φορά. Όταν βγάζουν, ας πούμε, την πρώτη του στρίλια ή την πρώτη φρασούλα που παίζουν, γυρνάνε και κοιτάνε και λένε
Κυρία, το έπαιξα! Καλύτερη αμοιβή από αυτό δεν υπάρχει. Γιατί επέλεξες την ποντιακή λύρα ως μουσικό όργανο τώρα? Είμαι μισή στην καταγωγή. Δεν είχα ακούσει ποτέ. Και με πήρανε σε ένα πανηγύρι, πρώτη φορά στη ζωή μου, να δεις, λέει, που είναι οι ρίζες σου. Και με το πολύ καλά είπανε. Ναι. Και με το που ακούω, ξέρω εγώ έναν ήχο, λέω, τι έγινε? αυτό, τι είναι αυτό? Μου λένε αυτό είναι λύρα. Έκατσα εκεί, ξέρω εγώ, μέσα στα πολύ, μέσα σε μία ώρα, παιδιά, εγώ λέω θα μάθω λύρα. Ελένη, επειδή σε βλέπω πολύ αληθινή και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, θέλω να μου πεις τι τίτλο θα έδινες στη ζωή σου μέχρι τώρα. Όχι. Γιατί ξέρω ότι έχεις κάνει πολλά και θα αναφερθώ μετά σε αυτά τα πολλά. Αλλά πριν από τίτλο, αυτά. Ναι, ένα τίτλο. Θα χρησιμοποιήσω ένα όνομα από ένα οδείο που δουλεύω, αλλά μου αρέσει, θα τέριαζε νομίζω. Ναι. Μουσικά βήματα. Μουσικά βήματα, πολύ ωραίο. Είναι και το όνομα του οδείου που δουλεύω. Και μιας και μιλάμε και για μουσικά βήματα, τώρα βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες. Θα ήθελα το κοντρόλ να δείξει και το άλλο πακέτο με τις φωτογραφίες, που τις ανακάλυψα μόνη μου και δεν τις έγραφε πουθενά στο βιογραφικό και δεν με ενημέρωσε και κανένας. Είναι εδώ πέρα που συμμετείχε η Ελένη στο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο, όταν το παρουσίαζε ο Φερεντίνος. Προλαβαίνω να φύγω. Όχι. Και να το, αυτή είναι η Ελένη, κυρίες και κύριοι. Αυτό το κοριτσάκι που βλέπετε είναι η Ελένη. Τι έκανες εκεί και μέχρι πού έφτασες? Ήμουνα 9 χρονών και είχαμε φτάσει μέχρι τον ημιτελικό. Α, τόσο. Ναι, είχε στον ημιτελικό μάλιστα. Πώς ήταν εκείνη η εμπειρία, τα θυμάσαι τα συναισθήματα? Είχες άγχος όταν ήσουν μικρούλα? Είχα, γιατί σκέψου, άμα φαίνονται και στις φωτογραφίες, ειδικά στη μία που κάθομαι στην καρέκλα, φαίνεται ότι τα πόδια μου δεν ακουμπάνε καν κάτω ακόμη, ξέρω εγώ. Σίγουρα είχα άγχος. Αλλά η αλήθεια είναι ότι με το που ξεκινάς να παίζεις, φεύγουν όλα. Θα το ξανά έκανες? Όχι. Όχι, Λοιπόν, κορίτσια, είστε έτοιμες? Αχ, τα δώρα σας. Είδατε, το θυμήθηκα. Τα δώρα σας είναι από το Μουσείο Τέχνης του Σουφλίου του κύριου Γιώργου Τζιακύρη. Είναι μεταξωτά φουλάρια, μπορείτε να τα ανοίξετε να τα δείτε. Είναι χορηγία και είναι μεταξωτά. Από εμάς για εσάς πολύ αγάπη. Εν τω μεταξύ, τόση ώρα που μιλάς, ξέρεις τι μου έκανε εντύπωση? Τι? Το συντριβανάκι αυτό εδώ μπροστά. Αχ, επιτέλους, κάποιος το σχολίασε. Κάντε να το κοντινό στο συντριβάνι, σας παρακαλώ. Το συντριβάνι, έχω να πω. Α, παιδιά, ένα λεπτό να το Το ανάψω. οποίο τρέχει και νερό. Ναι, τώρα δεν τρέχει, τώρα θα τρέξει. Ένα λεπτάκι. Να το. Για κάντε ένα κοντινό στο συντριβάνι. Πάρε λίγο το γυάλινο αυτό από μπροστά. Όχι εκείνο. Τέλεια, τέλεια. Τέλεια! Να το. Το συντριβάνι είναι δώρο του γραφίστα που έφτιαξε τα γραφικά και μου είχε πει μάλιστα ότι σαν νερό να τρέχει εκπομπή και οι στιγμές οι όμορφες και αληθινές. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ να πω ότι είναι πάρα πολύ συγκινητικό, γιατί είναι για ενθύμιο ό,τι καλύτερο. Και μόνο Ναι. που γράφει αυτό εδώ. Ναι, είναι το λογότυπο της εκπομπής πάνω στο φουλάρι. Και το έφτιαξαν εκεί στο εργοστάσιο μόνο και μόνο για την εκπομπή, για να το κάνουμε δώρο σε εσάς που έρχεστε εδώ. Λοιπόν, είστε έτοιμες να ρίξουμε μια μουσική γέφυρα, να ετοιμαστούμε σιγά σιγά για να ψυχαγωγήσουμε τον κόσμο? Βεβαίως. Τέλεια, πάμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε με live μουσική, όπως σας υποσχεθήκαμε από την αρχή, μετά από τόσες συνεντεύξεις. Μαζί μας έχουμε την Ελένη Γότση στη φωνή και στη λύρα. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθες από Θεσσαλονίκη, και τη Μαρία Κουντουδάκη στο ντάουλι. Δύο κορίτσια που τιμούν τα ήθη και τα έθιμα, την παράδοση. Πάμε! Πάμε να ψυχαγωγήσουμε λίγο τον κόσμο. Spoja ma
έσχισε μάνα έσχισα. Πετάλιτρα πέτανεν μάνα πανσομάνο-σακ. Παρέσα η καρδιά μεν και νέλιεν σωσοκακ. Παρέσα η καρδιά μεν και νέλιεν σωσοκακ. Σορμήν κι άλλο μίαν σοκρενήν. Εψάλαφες από την και νέδωκεν με φιλήν. Εψάλαφες από την και νέδωκεν με φιλήν. Παρέσαν το να είνουμε τσάντεψα τρανών πελιάνι σε βασόν χωρών και τα φτάω παλαλάν είναι μα των θεών. Έλα μέτε μεν ποδεβίζωσε για το λιμαύρα το μάτι σε γολίουμε. Έλα μέτε μεν ποδεβίζωσε σαν ψημώνες σε βαγευρύμ και βρουλίουμε. Βάλτε μαχαίρια πιστά, βράδυ νέγα πιθωράζω.
se spešene barvajane, barvajane. Volantys με μέντο πονέσω να γυρίσω να πανέσω, να γυρίσω να πάνε. Περασμένα μαύρα χρόνια φύγαν και επισκεφτάνε ρίζαν πως να μην δακρύς τα παλαιόντες να δεις. Περασμένα μαύρα χρόνια φύγαν και επισκεφτάνε ρίζαν πως να μην δακρύς τα παλαιόντες να δεις. Τι να πω, γιατί, εντάξει, Ελένη, έχεις δώσει ρεσιτάλ. Θέλω το κοντρόλ, ακόμη ένα κομμάτι να παίξουν τα κορίτσια. Έτσι, ένα πολύ γνωστό, μπορούμε? Ένα πολύ γνωστό. Ναι. Ένα ακόμη, πάμε. Ακόμη ένα και κλείνουμε. Ωραία. Ωραία. Μου το ζητούσες και πριν. Ποιο? Ναι. Συγγνώμη. Να το αφιερώσω θέλω αυτό το κομμάτι στον παππούκα μου που μας βλέπει και είναι πολύ χαρούμενος. Παππού μας το αφιερώνω. Πάμε. Μου θυμίζεις πολύ ωραία πράγματα παίζοντας λύρα και Μαρία Συνταούλη δεν ξέρω, τα ποντιακά τα αγαπώ. Δεν είμαι πόντι, αλλά μ' αρέσουν πολύ. Λοιπόν, πού κοιτάω για να πω το μήνυμα? Εδώ. Λοιπόν,
Η παράδοση χρειάζεται να διαδοθεί. Οπότε εμείς, κυρίες και κύριοι, οι νέοι, είμαστε οι συνεχιστές της. Κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής. Έτσι όμορφα κλείνουν οι 2 ημέρες που κάναμε πρεμιέρα, γιατί για εμένα ήταν και αυτή η ημέρα πάρα πολύ σημαντική. Ευχόμαστε να έχετε μία όμορφη εβδομάδα, να περάσετε πάρα πολύ όμορφα και μην ξεχαστείτε. Θα δώσουμε ραντεβού εμείς εδώ το επόμενο Σάββατο που αλλού στο Thrakinet στις 6 ώρα το απόγευμα με πολύ ωραίες συνεντεύξεις και για όσους ακούτε θρακιώτικα και για να μην έχετε προστριβές θα έχουμε live και θρακιώτικα, ναι. Γιατί ξέρετε, οι συνεντεύξεις κανονίζονται ανάλογα με το πότε μπορούν οι καλλιτέχνες, θα το πω και αυτό. Από όλους εμάς εδώ στο Thrakinet, φιλιά πολλά, καλή συνέχεια, σας αγαπώ πολύ. Ξεκινάει ένα υπέροχο τηλεοπτικό ταξίδι ξανά. Ναι, θα μας πούνε, λυσάξατε εδώ στο ακουστικό, λυσάξατε, δεν με αφήνετε από αυτό που θέλω. Κορίτσια, θα πούμε ακόμη ένα τελευταίο τραγούδι να αποχαιρετήσουμε τον κόσμο. Τέλεια. Λοιπόν, φιλιά πολλά, σας αγαπώ. Μουα. Πάμε, κορίτσια. Μπράβο! Φιλιά πολλά, καλό βράδυ!